Έλα, ναι, ναι. Έτσι ακριβώς αυτό και εγώ, αυτό το πράγμα κάνω και εγώ. Λοιπόν, έχω αρχίσει το βιντεάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, ωραία, ωραία. Όπως είπα, μίλησα προηγουμένως εκεί με τον Γιάννη από την Αθήνα. Ήταν και ο Νίκος ο ανανεωμένος, αλλά δεν μπόρεσα να τον ακούσω καθαρά. Λοιπόν, αλλά εσένα σε ακούω, ειδικά προηγουμένως εκεί στο 65 όταν έκανες δοκιμή. Σε άκουσα BBC Studio, έλα, για σένα πάλι. Ναι, ναι. 100 βατάκια είναι εδώ, όπως ξέρεις, remote είμαι. Με το τηλέφωνο σου μιλάω, remote είμαι. Και η κεραία είναι γνωστή κεραία των τριών στοιχείων η διασκευή, η οποία είναι περίπου προς την κατεύθυνσή σου. Ίσως να φύγει λίγο ακόμα, αλλά εντάξει, τέλος πάντων, κάπου εκεί είμαστε, κάπου εκεί είμαστε. Το σήμα που σε ακούω γύρω στα 9, σε έχω δει και λίγο παραπάνω, έγκλειψε λίγο παραπάνω, αλλά κυρίως εκεί στα 9 σε βλέπω. 9 σήματα κατά μέσο ώρα, 7, 9, έχει ένα μικρό USB. Πολύ ωραία. Σε τι καιρικές συνθήκες σας βρίσκουμε αυτή την εποχή, Νεκτάριε? Εδώ τώρα έχει αρχίσει ζέστη και βροχή. Ζέστη και βροχή. Έχουμε γίνει σχεδόν σαν το Λονδίνο. Σαν το Λονδίνο έχουμε γίνει. Λοιπόν, ακόμα κρατάει ζέστη 26-28 και μετά πατάει μια βροχή και μετά ξανά από την αρχή. Λοιπόν, εγώ έχω το Ranger εδώ το 2970 και δεν ξέρω τώρα 5-7 κάπου εκεί μου ήρχισε, αλλά η διαμόρφωση είναι πολύ δυνατή. Κατανοητή. Έχω την κεραία έξω από το παράθυρο και το 2970, τίποτα άλλο δεν έχω. Και ένα προενισχυμένο μικρόφωνο που έχω εδώ και αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Έλα για σένα. Έλα, ναι, θα σου πω τώρα οι συνθήκες εδώ. Είναι ένα τηλέφωνο της Samsung F5, παλιό τηλέφωνο. Χρησιμοποιώ το Teams για να κάνω τον ήχο, έτσι μέσω ίντερνετ. Το μηχανή είναι ένα Canon 2000. Εκεί που είναι το μηχάνημα remote, στο σημείο. Ισχύει σε 100 watt και το τηλέφωνο, όπως είπα, είναι Samsung S5 και ακουστικά απλά της εταιρείας, δηλαδή με καλώδιο, πόσο σου έχω καλωδιακά. Περνάει από έναν απλό υπολογιστή, πολύ απλά πράγματα, πολύ απλή κάρτα ήχου, γενικώς απλότητα. Βέβαια καλής ποιότητα όλα τα πράγματα, δεν το συζητάμε. Η κατασκευή δηλαδή είναι καλής ποιότητας, για να μην υπάρχουν προβλήματα και λειτουργίες. Αυτά είναι. Και το επόμενο στάδιο είναι να τηλεχειρίζομαι και το rotator, γιατί το μοτέρ το έχω φτιάξει μόνος μου, οπότε θέλω να το φτιάξω και να το χειρίζομαι και από απόσταση. Εντάξει, πιο πολύ σε δουλειά να είμαστε, Νεκτάριε. Πάντως το Ranger εκεί σου παίζει καλά. Πάρα πολύ καλά. Έλα, ναι, ωραία, ωραία, πολύ ωραία πράγματα. Άμα κάνεις και την κεραία remote εκεί να τη γυρνάς, τότε είσαι βασιλιάς, δεν θέλεις τίποτα άλλο. Αλλά γιατί δεν πας καθόλου στο μηχάνημα, όλο remote είσαι εκεί πέρα, τέλος πάντων, κανένα πρόβλημα. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, καιρό είχα να μιλήσω με Ελλάδα. Χάρηκα που έχουμε συνθήκες, άνοιξαν οι συνθήκες εδώ τα περάσματα και μπορούμε να τα ξαναπούμε. Λοιπόν, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Έλα για σένα πάλι. Λέω σε ένα καιρό γιατί ακούστηκε διάφορη εξέλιξη στη διαδρομή του μικροφόνου σου. Ναι, θα το κάνω, είναι θέμα χρόνου. Δεν έχω καθόλου χρόνο, Νεκτάριε. Έχω πολύ λίγο χρόνο. Έχω πάρα πολύ δουλειά και καταλαβαίνεις ότι τρέχουμε πανικόβλητοι. Εύχομαι πολύ σύντομα να το αλλάξω αυτό ριζικά, να έχω χρόνο για να μπορώ να κάνω και που λέει τα γούστα μου και τα χόμπι μου και τέλος πάντων να ευχαριστηθούμε περισσότερο. Ναι, το rotator είναι όντως η διασκευή και γίνεται, θα του βάλω κάποιες επαφές εκεί, να το βλέπω και εντάξει δεν είναι και τρομερό. Απλώς θέλει κάποια στιγμή το χειμώνα ή κάποια στιγμή που δεν έχω χρόνο άπλετο που λέμε, να καθίσω γιατί έχω ένα δεύτερο μοντέρ για να το αλλάξω, οπότε θα φτιάξω εκείνο, θα έχω παιχνίδι στον πάγκο και μόλις είναι έτοιμα θα το δοκιμάσω και θα γίνει δουλειά. Θα μπορώ δηλαδή να το υποκτεύω και δικτυατά και οπτικά, θα είναι με δύο τρόπους. Πολύ ωραία. Οπότε να παίρνουμε και μάτι που λέει τι γίνεται ρεαλιστικά, καιρό, συνθήκες και τα υπόλοιπα.
δυνατότητες εκεί να κάνει κάποια εξέλιξη, αλλά σεβασμός, respect, δηλαδή που βγαίνεις εκεί από το μπαλκόνι και βοηθείς το χόμπι σου. Δηλαδή, άμα γουστάρεις κάτι, βρίσκεις τον τρόπο, έλα. Έλα, ναι, δεν είναι μπαλκόνι, Σπήλιο, δεν είναι μπαλκόνι, από το παράθυρο είναι, πήρα ένα σίδερο γάμα, πώς το λένε, λοιπόν το έκοψα από εδώ, το έκοψα από εκεί και τώρα βγαίνει έξω από το παράθυρο, ανεβαίνει ψηλά, έχω βάλει μια αλουμινένια σωλήνα και εκεί επάνω έχω βάλει την κεραία. Αν θα δεις το βίντεο θα τη βάλω την κεραία και στην αρχή του βίντεο και στο τέλος και μπορεί να τη βάλω και στη μέση. Λοιπόν, αυτά και ένα καλώδιο και το μηχάνημα. Τώρα έτυχε να είναι το 2970, καμιά φορά βγαίνω με ένα Cobra 200 GTL, την άλλη φορά μπορεί να έχω το βραχαίο, εξαρτάται από μηχανήματα μπόλικα. Λοιπόν, τι να κάνουμε, η αγάπη για το χόμπι εδώ θα μας διώξει η κυρά, γιατί έχουμε πιάσει το μισό σαλόνι με μηχανήματα και καταλαβαίνεις τι γίνεται. Λοιπόν, έτσι και μπω μέσα και με δει με καινούριο μηχάνημα στα χέρια, τρέχω να κρυφτώ. Άστα να πάνε, έλα. Όταν έφτιαχνα το σπίτι, το έφτιαξα ειδικά αυτό. Είναι πολύ κοντά στις κεραίες, δίπλα στις κεραίες. Δηλαδή, αν βγω και πάω τώρα εκεί και σου τραβήξω το βίντεο, πιάνω τις κεραίες στην αργομελά. Δηλαδή, είναι δίπλα στα μηχανήματα, μπορώ να σου πω. Παρ' όλα αυτά, επειδή ο πύργος έχει ίσως πάλι το μήκος των οδείων, δεν το αποφεύγεις. Αλλά τέλος πάντων, όταν κάνεις διασκευές και δοκιμές, μπορείς και είσαι δίπλα και κάνεις ό,τι γουστάρεις. Τέλος πάντων, ήταν ένα όνειρο από μικρό παιδί και το πραγματοποιήσω. Δεν έχω κάνει όλα όπως τα θέλω. Είναι όλα στην ταράτσα κάτω αυτά που θέλω να φτιάξω και σιγά σιγά τα μαζεύω. Ελπίζω κάποια στιγμή να με αξιώσει και να το βάλω το περιστατούμε που λέει για τους φίλους. Να είμαστε καλά, να έχουμε υγεία, νεκτάριε. Φίλε, πάρα πολύ καλά. Να σου πω στο παράθυρο εκεί. Δηλαδή, πραγματικά το ότι βγαίνεις είναι γιατί οι περισσότεροι θα τα εγκατέλειπαν νεκτάριο. Έλα, ναι, έτσι ακριβώς. Και εγώ στα κρυφά την έχω την κεραία. Συνήθως εδώ πάνε ρωτάνε το θηρορό, τον ιδιοκτήτη και λένε «Α, μπορώ να βάλω μια κεραία». Όχι, απαγορεύεται, ξέρω εγώ. Εγώ τη βάζω με δύο, πώς να σου πω, δεν μπορώ να θυμηθώ, με δύο κλιπς το βάζω. Έχει ένα καλοριφέρ κάτω από το παράθυρο, το οποίο ζυγίζει ένα τόνο. Δεν πάει πουθενά αυτό και με τόσα χέρια μπογιά που έχει φάει ζυγίζει 2 τόνους. Λοιπόν, το πιάνω εκεί με σφιχτήρες και μόλις νυχτώνει τη βγάζω εκεί την κεραία, μιλάμε εδώ τοπικά και τα Σαββατοκύριακα τη βάζω Παρασκευή βράδυ και Κυριακή βράδυ τη βάζω μέσα, κατάλαβες. Και είμαι στον τελευταίο όροφο, όλοι είναι μίζεροι εδώ πέρα, περπατάνε και κοιτάνε κάτω, δεν κοιτάει κανένας πάνω να δει ότι έχει κεραία. Και έτσι τη γλιτώνω, κατάλαβες. Δεν με έχουν πει ακόμα τίποτα, τι πάθαμε. Εμείς που ασχολούμαστε με αυτό το χόμπι, καταλαβαίνεις ότι όλη την ώρα κοιτάμε πάνω, φίλε. Έχεις απολύτως δίκιο. Την ώρα που το γέλαγα, λέω, κοίτα να δεις. Είναι οι λαοί αυτοί, είναι παράξενοι, όντως πραγματικά. Εντάξει, δεν πειράζει. Για καλό σου δεν κοιτάνε πάνω, αλλά πάντως, φίλε, μπράβο, που καταφέρνεις εκεί και το κοροϊδεύεις εντός εισαγωγικών το πράγμα και κάνεις το χόμπι σου. Δεν ξέρω τώρα αν είναι ευχή. Στο μέλλον εύχομαι να πας κάπου που να μπορείς να βάλεις τις κεραίες σου, γιατί βγαίνει αρκετός κόσμος από το Καναδά, οι οποίοι έχουν μεγάλες εγκαταστάσεις, δηλαδή έχω και στο παρελθόν μιλήσει με αρκετούς. Καλή σταθμή, δεν το ισχύω, δηλαδή υπάρχει κόσμος ο οποίος έχει και εγκαταστάσεις μεγάλες και κεραίες μεγάλες κτλ. Εύχομαι κάποια στιγμή να τα καταφέρεις να πας κάπου για μάτι σου και να υπάρχουν σταθμοί
Έλα, ναι, έτσι ακριβώς. Όπως είπα και πιο μπροστά, η διάδοση είχα πάρα πολύ καιρό να ακούσω, μήνες. Λοιπόν, και άνοιξα νωρίτερα και μίλησα με τα άλλα τα παιδιά εκεί, όπως είπα. Αν ακούσεις κάποιον εδώ από την περιοχή, πες του ας πάει εκεί στο YouTube. Έχουμε και YouTube, έχουμε και Facebook. Εκεί στο Ontario CB Club, έτσι, στο Ontario CB Club. Και ας μου στείλει ένα μήνυμα, ρε παιδί μου, να βρεθούμε. Μπας και, ξέρω εγώ, πάμε για κάνα καφέ και βάλουμε εκεί βάλουμε τις γνώσεις μαζί και φτιάξουμε καμιά σούπερ κεραία, ξέρω εγώ. Λοιπόν, έλα, για σένα. Έλα, ναι, μόνο εκεί ο Νίκος είναι ο παγωτατής, θα σε βρω εγώ εκεί στο Κιζίδα, σου στείλω εγώ μήνυμά σου που έχει πληροφορίες, αλλά αυτός τώρα έχει βλέπει και δεν δουλεύει στις καλοκαιρινές περιόδους με το παγωτό, έχει αυτό το αυτοκίνητο με το παγωτό, ξέρεις, με τη μουσικούλα την κλασική με το χειροποίητο το παγωτό, και καταλαβαίνεις ότι όσο καιρό είναι με τα παγωτά δεν μπορεί να πάρει μικρόφωνο, οπότε καταλαβαίνεις. Πιο πολύ το χειμώνα τον ακούμε εκεί προς το Δεκέμβριο, κατάλαβες, εκείνη την εποχή που περνάει και καλύτερα με τον Καναδά, αρχίζει και σταθεροποιείται κάπως το μακρινό. Λοιπόν, τώρα να μην λέω το επώνυμο από εδώ, αλλά τέλος πάντων υπάρχει και ο Νικόλας εκεί, ο οποίος έχει μια κατευθυνόμενη πάνω σε ένα πύργο, μια 4 στοιχείων, και έχουμε κάνει πολύ ωραίες επαφές, πάρα πολύ ωραίες επαφές. Χρόνια ο Νίκος είχε κολλήσει το μοντέρ του από την Αχρηστία, έβαλε έναν άνθρωπο, ανέβηκε, άλλαξε το μοντέρ και έφερε την κυρία πάνω μας και ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Θα επιβιώσουν, θα σας φέρω σε επαφή τώρα, δεν ξέρω αν είστε κοντά, αλλά εσείς τώρα, άμα υπάρχει σύσταση, θα συνομιληθείτε, που λέει ο Έλα, ναι, λοιπόν, δεν χρειάζεται να πεις επίθετο από τον αέρα, οπωσδήποτε, γιατί κάνω και βίντεο και πέρασαν και 13 λεπτά. Μπράβο, ωραία. Νομίζω κατάλαβα ποιος είναι και έχω ένα συγγενή του που ήρθε εδώ για διακοπές το καλοκαίρι και το γνώρισα όταν ήμουνα στο αεροπλάνο και πήγα εδώ στο σπίτι του και τον πήρα κάνα 2 φορές και πήγαμε για καφέ. Λοιπόν, νομίζω κατάλαβα ποιος πρέπει να είναι. Αν θες να με βρεις, μπορείς να με στείλεις μήνυμα, όπως είπα, στο Ontario CB Club, έτσι, και στείλε ένα μήνυμα και μπορούμε να βρεθούμε κιόλας, να κάνουμε και καμιά βιντεοκλήση εκεί, να δούμε face to face που λέμε. Έλα. Έλα, ναι, καλώς Σπύλιο. Εντάξει, λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που σε άκουσα, που είσαι καλά. Να κλείσω και το βίντεο εδώ πέρα. Λοιπόν, θα είμαι εδώ στο 65, ακρόαση, δεν πάω πουθενά εδώ, το κλειδώνω στο 65 και εδώ πέρα δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ας τους τοπικούς εδώ να με φωνάζουν και να μην με βρίσκουν. Λοιπόν, ωραία, χάρηκα πάρα πολύ Σπύλιο, σου εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο φίλε, ελπίζω αύριο πάλι να τα ξαναπούμε, δεν ξέρω. Εγώ θα είμαι ανοιχτός, η Κεραία θα είναι εδώ μέχρι την Κυριακή το βράδυ και μετά τη βγάζω όταν πάω για δουλειά. Ωραία, λοιπόν, έλα για σένα με τις καλησπέρες, έλα. Κάπου στο καφενείο θα είμαστε γύρω-γύρω, τέλος πάντων. Ήμουνα πιο πάνω, ήταν πολύ πιο πάνω.
λέμε. Ακρόαση θα γίνει στο καφενείο δίπλα. Έγινε, καλώς, έγινε Σπήλιο, έγινε. Σε ευχαριστώ πολύ, καλό Σαββατοκύριακο, καλή συνέχεια και θα τα ξαναπούμε. 73 εδώ από το Νεκτάριο, από το Τορόντο. Over. Έγινε, καλώς, χαιρετώ, τσάω. Γεια του. Ωραία πράγματα. Πολύ ωραία.